καλύτερος φίλος λοιπόν των βοδιών μας είναι η οδοντόβουρτσα και η οδοντόκρεμα. Είδατε αυτό το βράδυ εκεί πέρα που καθαρίζουν πόσο ωραίο και άσπρο είναι. Ε, τέλειο. Και η οδοντόκρεμα, πάνω στα δόντια, και διώχνει τα ζαχαροζούζουνα και διώχνει και τα φαγητά από τα δόντια. Και τα ζαχαροζούζουνα, να σας πω τώρα και αυτό, άμα δεν έχουν φαγητά και γλυκά εκεί πέρα, δεν έχουν δύναμη να σκάψουν οι τρύπες και να μας χαλάσουν το δόντι και να φτιάξουν οι φωλιές. Μετράμε. Βασίλη, δεν βλέπω. Μέχρι το 10. Λοιπόν, για να το κάνουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εντάξει. Πολύ ωραία. Πάμε από εδώ τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εντάξει και αυτό. Και τι άλλο μας έδινε. Το πάνω εδώ και πάρα πολύ ωραία. Για να κάνουμε τελευταία από εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα να σας πω και ένα ακόμα πράγμα, ένα μυστικό που πιθανώς να μην το ξέρετε. Όταν βουρτίζουμε τα δόντια μας και τελειώσουμε, μετά δεν χρειάζεται να βάλουμε νερό στο στόμα. Εντάξει. Φτύνουμε πάρα πολλές φορές να φύγει όλη η οδοντόκρεμα, αλλά δεν βάζουμε νεράκι. Ξέρετε, οι δόντια μας τους αρέσει πάρα πολύ να έχουν και λίγο οδοντόκρεμα πάνω και τα βοηθάει να γίνονται πιο δυνατά. Εντάξει. Βλέπουμε όλοι. Θέλεις να δεις και εσύ λίγο. Κοίτα πόσο λίγο βάζουμε. Τόσο. Εντάξει. Γιατί αυτή η ουσία που λέγεται φθόριο και κάνει καλά στα δοντάκια μας υπάρχει σε τόσο μικρή ποσότητα. Είναι αρκετή. Ωραία. Και να ξεκινήσουμε τώρα να βουρτσίζουμε. Πάρα πολύ. Στο βαλακίνα. Για ξεκινήστε να βουρτσίζετε έτσι όπως έδειξε ο κύριος Ανδρέας για να δούμε. Ήδη Αχά! Μήπως χειρώνεις τη δάχτυα.